Σε αυτό το βίντεο θα κάνουμε μια εισαγωγή στον τρόπο που αναπνέουμε όταν κάνουμε τις ασκήσεις της γιόγκα, αλλά και στις βασικές τεχνικές αναπνοών που χρησιμοποιούμε ώστε να ασκήσουμε τη λεγόμενη πραναγιάμα, να ρυθμίσουμε δηλαδή την αναπνοή μας και να έχουμε τα ωφέλη που μας δίνουν αυτές οι τεχνικές. Ένα από τα σημαντικότερα ωφέλη φυσικά είναι στο να μειώσουμε το στρες και να έχουμε ένα αίσθημα γαλήνης. Η αλήθεια είναι ότι αυτές οι τεχνικές των αναπνοών είναι τόσο ιδιαίτερες που δεν χρειάζεται να τις ασκούμε για πολλή ώρα για να αποκομίσουμε αυτή τη γαλήνια και ευχάριστη αίσθηση που αφήνουν. Έστω και 5 λεπτά την ημέρα, είτε το πρωί όταν ξυπνάτε, είτε το βράδυ, είτε ενδιάμεσα, εάν έχετε μια πολύ φορτική μέρα, αρκούνε για να έρθετε στο κέντρο σας, να ισορροπήσετε και να νιώσετε πολύ πιο ευχάριστα. Θα αναλύσουμε τη λεγόμενη πλήρη αναπνοή της γιόγκα, η οποία ουσιαστικά αφορά τα 3 μέρη του σώματος, δηλαδή την κοιλιακή περιοχή, κοιλιακή αναπνοή, την πλευρική που αφορά τα πλευρά και το στέρνο. Στην ουσία, όταν παίρνουμε μια πλήρη εισπνοή, εισπνέουμε και γεμίζουμε όλο τον κορμό με αέρα, ξεκινώντας σταδιακά από τη βάση της σπονδυλικής στήλης, αλλά φυσικά πιάνει όλο τον κορμό, οπότε λέμε ότι ξεκινάμε τον αέρα από την κοιλιακή περιοχή, συνεχίζουμε στην πλευρική και φτάνουμε μέχρι το στέρνο. Κατά την εκπνοή, ο δρόμος του αέρα είναι αντίστροφα, δηλαδή ξεκινάει ο αέρας και εκπνέουμε από το στέρνο στα πλευρά στην κοιλιά και κάπως έτσι έχουμε μια πλήρη αναπνοή. Στο σημερινό βίντεο λοιπόν θα τεμαχίσουμε την πλήρη αναπνοή σε 3 σημεία, ούτως ώστε αρχικά να έρθουμε σε επαφή με το σώμα μας, με τη λειτουργία της αναπνοής μας και σιγά σιγά να συνδέσουμε και το νου, τη σκέψη μας δηλαδή, με το πώς μπορούμε εμείς να καθοδηγήσουμε τον αέρα στο σώμα μας. Να θυμάστε πάντα να δουλεύετε απλά, ήρεμα, χωρίς να πιέζετε τον εαυτό σας παραπάνω από όσο μπορείτε την εκάστοτε μέρα και να λειτουργείτε με βάση την παρατήρηση. Η παρατήρηση αρκεί για να αρχίσει το σύστημα του σώματος, του εγκεφάλου και το ενεργειακό παράλληλα, γιατί εμπεριέχεται στο αντικείμενο της γιόγκα εννοώ. Η παρατήρηση είναι το α και το ω για να ξεκινήσει το σύστημά σας, του σώματός σας, ολόκληρο το σύστημα, να αντιλαμβάνετε τι πρέπει να κάνει στην κάθε άσκηση. Γι' αυτό λοιπόν, βήμα-βήμα και απλά ξεκινάμε από το 0 και σιγά σιγά θα το χτίσουμε, ούτως ώστε να φτάσουμε σε ένα ικανοποιητικό επίπεδο. Λοιπόν, ξεκινάμε, φυσικά η αναπνοή αυτή μπορεί να γίνει είτε σε ξαπλωτή θέση, είτε σε καθιστή θέση, είτε για όσους δεν μπορούν να πάρουν κάποια από τις 2 προηγούμενες θέσεις, μπορούν να χρησιμοποιήσουν καρέκλα. Το βασικό είναι η σπονδυλική στήλη να είναι ευθυτενής, να είναι ίσια. Επίσης, να πω ότι για αρχή, ακόμα και αν είστε όχι προχωρημένοι, αλλά ακόμα και αν έχετε ήδη μια επαφή με αυτή τη τεχνική της αναπνοής, είναι καλό να ξεκινάτε ξαπλωμένοι στο πάτωμα, γιατί δίνει μια διαφορετική αίσθηση αυτό το επίπεδο, το οριζόντιο, και επίσης το γεγονός ότι η πλάτη σας εφάπτεται στο πάτωμα βοηθάει στο να καταλάβετε τον όγκο του αέρα που παίρνει μέσα ο κορμός σας και τα σημεία που αγγίζει η αναπνοή. Να πω, σαν μια πολύ μικρή εισαγωγή, γιατί θα μπορούσαμε να μιλάμε ώρες για το θέμα της αναπνοής, ότι ο βασικός μυς, ο αναπνευστικός, είναι το διάφραγμα, το οποίο διάφραγμα βρίσκεται στη βάση του στέρνου, περίπου κάτω από το στήθος, και πιάνει στα πλευρά και πίσω στη σπονδυλική μας στήλη. Στην ουσία, όταν κατευθύνουμε τον αέρα προς την κοιλιά, ο αέρας δεν πάει ακριβώς στην κοιλιά, διαστέλλονται οι πνεύμονες και πιέζουν τα όργανα κάτω και γεμίζουν. Όμως, επειδή ο αέρας διαχέεται σε ολόκληρο το σώμα μας, ανεξάρτητα αν η αναπνοή συμβαίνει στους πνεύμονες ή όχι, πιέζοντας
πιέζοντας εντός εισαγωγικών. Δεν πιέζουμε ποτέ στη γιόγκα. Ο βασικός κανόνας της γιόγκα είναι η μη βία και θα το τονίζω συχνά αυτό. Πιέζοντας όμως εννοούμε οι πνεύμονες στο διάφραγμα, ανοίγουν τα όργανα και στα όργανα διοχετεύεται οξυγόνο και η πράνα, η λεγόμενη ζωτική ενέργεια, αυτή που μας κάνει να έχουμε ζωή και να αναπνέουμε. Παράλληλα με τα βίντεο μου θα σας αφήνω κάποια link κάτω στην περιγραφή, τα οποία είναι από το blog μου και έχουν μικρά άρθρα που εξηγούν αρκετούς από τους όρους που θα χρησιμοποιώ στα βίντεο, ούτως ώστε στα βίντεο να κάνουμε μόνο το πρακτικό κομμάτι και για όσους ενδιαφέρονται για το θεωρητικό μπορούν να μπαίνουν στην περιγραφή και να διαβάζουν αυτά τα σύντομα άρθρα. Ξεκινάμε λοιπόν σε εξαπλωτή θέση. Βεβαιωθείτε ότι η σπονδυλική σας στήλη είναι ίσια, χαλαρώστε τους ώμους, φέρτε λίγο τα πόδια κοντά στην κοιλιά. Η κοιλιά μου είναι ενεργοποιημένη, όχι σφιγμένη. Έχει απλά ένα πολύ μικρό κράτημα, έτσι, λίγο σαν να τονίζω τον ομφαλό προς τα πάνω. Και κάνοντας αυτό το μικρό κράτημα, χαλαρά αφήνω τα πόδια. Πρέπει η μέση να εφάπτεται στο πάτωμα, δεν πρέπει να έχω καμπύλη, γιατί έτσι επιβαρύνω πολύ τους σπονδύλους. Χαλαρά λοιπόν όλα αφημένα, και για όσους έχουν πρόβλημα με τη μέση, μπορείτε να ενώσετε τα γόνατα και να ανοίξετε λίγο τα πέλματα, ούτως ώστε να σχηματίσουν ένα τρίγωνο. Οι υπόλοιποι σε παράλληλη θέση τα πόδια, τα γόνατα δείχνουν στο ταβάνι, η μύτη δείχνει στο ταβάνι, χαλαρή η ώμη, πάντα πολύ σημαντικό για να μπορεί ο αέρας να κυκλοφορεί σε όλο τον κορμό. Τοποθετούμε το ένα χέρι στον αφαλό, το άλλο στο στέρνο. Απλά για αρχή δεν κάνουμε τίποτα, κλείστε τα μάτια, θα σας βοηθήσει πάρα πολύ και παρακολουθήστε για λίγα δευτερόλεπτα τον τρόπο που αναπνέετε χωρίς να κάνετε τίποτα, απλή παρατήρηση. Πώς αναπνέω από τη μύτη ή από το στόμα, πώς είναι ο ρυθμός της αναπνοής. Πάρτε το χρόνο και παρατηρήστε. Σιγά σιγά και σταδιακά θα εντάσσουμε τα στοιχεία. Ξεκινάμε να εισπνέουμε και να εκπνέουμε απαλά από τη μύτη. Εισπνέω και εκπνέω. Συνεχίζω να παρατηρώ που βρίσκεται ο αέρας, ποιος είναι ο ρυθμός της αναπνοής μου. Παρατηρώ τον αέρα πώς εισέρχεται και εξέρχεται από τα λουθούμια μου καθώς εισπνέω και εκπνέω. Και το επόμενο στοιχείο που θα εντάξουμε είναι ότι θα κατευθύνουμε τον αέρα χαμηλά στην περιοχή της κοιλιάς με σκοπό κατά την εισπνοή και την εκπνοή το χέρι που βρίσκεται στον αφαλό να κινείται πάνω και κάτω, ενώ αν είναι δυνατόν το χέρι που είναι στο στέρνο να παραμένει ακίνητο. Εισπνέω βαθιά και εκπνέω όσο πιο αργά μπορώ. Κάθε φορά εισπνέω ακόμα πιο βαθιά και εκπνέω όλο τον αέρα μέχρι το σώμα να νιώσει την ανάγκη να εισπνεύσει ξανά και να εκπνεύσω όλο τον αέρα. Ένα ακόμα στοιχείο που θα προσθέσουμε είναι ότι καθώς εισπνέω κάνω ένα πολύ μικρό κράτημα της εισπνοής με τον αέρα να βρίσκεται στην περιοχή της κοιλιάς και εκπνέω απαλά και αργά όλο τον αέρα. Εισπνοή
κράτημα της εισπνοής και εκπνέω αργά. Όλο τον αέρα. Μείνετε σε αυτήν την διαδικασία για λίγα λεπτά. Εισπνοή, κράτημα της εισπνοής, εκπνοή, αδειάζω όλο τον αέρα. Πάρα πολύ απαλά, χωρίς να αλλάξω τίποτα, θα τοποθετήσω τα δύο μου χέρια στα πλευρά, σε αυτά τα κοκαλάκια που βρίσκονται κάτω από το στήθος, δεξιά και αριστερά. Και ξεκινώντας από μια απλή σκέψη, εισπνέω και εκπνέω ανάμεσα στα πλευρά μου. Δημιουργείται μια κίνηση στα χέρια, σαν αυτή του ακορντεόν. Τα χέρια ανοίγουν κατά την εισπνοή και κλείνουν κατά την εκπνοή. Κάθε φορά εισπνέω λίγο παραπάνω αέρα και εκπνέω όσο πιο αργά μπορώ.
στέρνο με αέρα. Εκπνέω όλο τον αέρα. Και όταν είμαι έτοιμη ή έτοιμος, εντάσσω το κράτημα της εισπνοής για λίγα δευτερόλεπτα και έπειτα εκπνέω όλο τον αέρα. Εισπνοή, κράτημα της εισπνοής. Εκπνέω όλο τον αέρα. Μείνετε για λίγα λεπτά σε αυτή τη διαδικασία, παρατηρώντας τον εαυτό σας, την αναπνοή σας, αλλά και τις σκέψεις σας. Απαλά, αφήστε τα χέρια να κουμπίσουν στο πάτωμα με τις παλάμες, να κοιτάνε στο ταβάνι. Μπορείτε να ανοίξετε τα μάτια. Πάρτε λίγο χρόνο, μην βιάζεστε. Μπορείτε να τεντωθείτε, να κάνετε ό,τι έχει ανάγκη το σώμα σας και όταν θα θελήσετε να έρθετε σε καθιστή θέση. Φυσικά πρώτα, απλά κυλήστε στο πλάι και από το πλάι μείνετε για λίγο καθιστή. Παρατηρήστε το σώμα, παρατηρήστε την κατάσταση που βρίσκεστε. Είναι διαφορετική από πριν, όταν ξεκινήσατε. Πάρτε μερικές βαθιές αναπνοές και αφήστε όλη την ένταση που έχει απομείνει να φύγει, να απορροφηθεί από τη γη. Να πω ότι για όσους κάνουν πρώτη φορά αναπνοές, είναι πάρα πολύ φυσιολογικό να νιώσετε ζάλι, άλλοι περισσότερο, άλλοι λιγότερο. Αυτό σημαίνει ότι έχετε δουλέψει σωστά. Δώστε χρόνο στον εαυτό σας και στο σώμα σας να προσαρμοστεί σε αυτή τη νέα δραστηριότητα. Αυτή λοιπόν ήταν μια μικρή εισαγωγή στην πλήρη αναπνοή. Είναι και ένας τρόπος να συγκεντρώσουμε το νου και να τον χαλαρώσουμε, καθώς τον οδηγούμε εμείς στα διάφορα σημεία του σώματος και κάπως έτσι αρχίζει να φεύγει από τις πολλές σκέψεις και να συγκεντρώνεται σε ένα συγκεκριμένο πράγμα που τον βοηθάει σε ένα συγκεκριμένο πράγμα, μια δραστηριότητα που βοηθάει τον νου πολύ να συγκεντρωθεί. Στο επόμενο βίντεο θα δείξουμε την πλήρη αναπνοή σε καθιστή θέση και θα περάσουμε και σε μια ακόμα τεχνική αναπνοής. Σας εύχομαι να έχετε μια υπέροχη μέρα.